Πάμε στην κυρία Κοταρίδη. Κυρία Κοταρίδη, εσείς τι λέτε, πού βλέπετε να οδηγεί τη διαπραγμάτευση? Εγώ πιστεύω και έχω ξαναπεί ότι η εκτίμησή μου είναι ότι θα επέλθει μια συμφωνία. Τώρα, πώς ακριβώς θα διαμορφωθεί στην τελική της διάσταση και στις κόκκινες γραμμές και πόσο θα παραβιαστούν αυτές οι κόκκινες γραμμές δεν μπορώ να το ξέρω, ακούγονται διάφορα. Πάντως πιστεύω και εκτιμώ ότι θα υπάρξει αυτή η συμφωνία εν τέλει. Τώρα, αν θα είναι ενδιάμεση, αν θα είναι αυτή η συνολική, ενδεχομένως δεν θα είναι η συνολική και ενδεχομένως να έχουμε μία ενδιάμεση και να προκύψουν κάποια θέματα όπως το ασφαλιστικό, ας πούμε, και τα εργασιακά να μετατεθούν για αργότερα, να ξεκινήσει η συζήτηση μαζί με την όποια διαθέτηση του ελληνικού χρέους. Σε κάθε περίπτωση όμως, ό,τι είναι να γίνει πρέπει να γίνει. Έχουμε αργήσει πάρα πολύ να το κάνουμε. Δηλαδή, πραγματικά, είτε θα κλείσουμε τη συμφωνία, θα έπρεπε ήδη να την έχουμε κλείσει. Αν θέλαμε, ως χώρα, μιλάω πάντα έτσι, να έρθουμε σε ρήξη, θα έπρεπε ήδη να έχουμε έρθει σε ρήξη πριν η οικονομία φτάσει σε αυτό το πολύ άσχημο επίπεδο και αποψηλωθεί ολόκληρη η οικονομία. Γιατί αυτή τη στιγμή ξέρουμε ότι ο κύριος Μάρδας ψάχνει να βρει κωδικούς για το αν υπάρχουν κάποια χρήματα σε κάποιους κωδικούς, να τακτοποιήσει, να δει τι υπάρχουν. Λοιπόν, έχουμε φτάσει σε εσχατολογικό σημείο στο θέμα της οικονομίας, άρα έχουμε ήδη αργήσει πάρα πολύ να τελειώνουμε με αυτό το πράγμα, να τελειώνει η αβεβαιότητα. Μίλησε ο κύριος Βιτάλης για την κινδυνολογία. Η κινδυνολογία τώρα, επειδή έχουμε ακούσει όλα αυτά τα χρόνια που ζούμε στην κρίση, διάφορες περιόδους, ειδικά όταν επέρχεται μια συμφωνία, όταν εντείνονται οι προσπάθειες για κάποια συμφωνία, να υπάρχουν αυτές οι ανησυχίες. Όμως είναι και εύλογες, γιατί αυτή τη στιγμή η οικονομία έχει αποστραγγιστεί. Η ίδια η κυβέρνηση πάλι λέει ότι δεν έχουμε χρήματα. Και το έχουμε συζητήσει πολλές φορές. Υπάρχουν πολλά Σαββατοκύριακα που όλοι εκτιμούν, κάποιοι εκτιμούν ότι μπορεί να είμαστε κοντά σε ένα ατύχημα. Και την τελευταία στιγμή κάτι γίνεται και δεν υπάρχει αυτό το ατύχημα. Και από την άλλη, πολλοί λέμε ότι είμαστε κοντά σε ημερομηνίες ορόσημου και δεν θα έχουμε τη δυνατότητα να αποπληρώσουμε. Και από την άλλη, την τελευταία στιγμή βρίσκονται τα χρήματα και αποφεύγεται κάποιο ατύχημα. Μπράβο. Αυτό όμως το σκοτσέζικο ντους πρέπει κάποια στιγμή να τελειώσει. Τώρα είναι και τριήμερο, εν πάση περιπτώσει, και η κατάσταση της ελληνικής οικονομίας είναι πολύ πιο δύσκολη από άλλες φορές, επιτρέψτε μου να πω. Γιατί έχουμε αποστραγγιστεί και ο κόσμος πια, επειδή έχει βιώσει αυτή την 6 χρόνια τώρα αυτή την κατάσταση, πραγματικά ανησυχεί αυτή τη στιγμή. Οι καταθέσεις δεν είναι πολλές που έχουν μείνει στο τραπεζικό σύστημα, είναι ελάχιστες. Και ξέρετε, δεν θέλει και πάρα πολύ, εφόσον γίνεται αυτή και η συζήτηση ότι δεν βλέπουμε συμφωνία, γιατί υπάρχουν αντικρουόμενες απόψεις, εν πάση περιπτώσει, μεταξύ της ελληνικής πλευράς και της πλευράς έξω από τη χώρα. Δεν θέλει και πολύ ο κόσμος, ας πούμε, να παρασυρθεί και να πάει να σηκώσει και τις υπόλοιπες καταθέσεις. Πώς θα το συγκρατήσει τον κόσμο? Δηλαδή, θέλω να πω, είναι και κάποιες λεπτές γραμμές που δεν είναι εύκολο να συγκρατηθούν. Άρα, είναι πολύ θετικό το ότι ο κύριος Πρωθυπουργός βγήκε και να καθησυχάσει. Όμως, όσο παρατείνεται αυτή η αβεβαιότητα και όσο υπάρχουν και διφορούμενες φωνές στην κυβέρνηση και διάφορες άλλες δηλώσεις που γίνονται περί καταθέσεων για λέτε λοιπόν ότι είναι λογικό να υπάρχει αυτό το κλίμα. Ναι. Κύριε Φαντή, εσείς τι λέτε? Οπωσδήποτε χρειαζόμαστε χρήματα. Αυτό δεν χωράει αμφιβολία. Επομένως, αναγκαστικά θα χρειαστεί να μας δανείσουν κάποια χρήματα. Τώρα το θέμα είναι, επειδή μας αρέσει λίγο εδώ να φτιάχνουμε και ορολογίες, αν θα το ονομάσουμε αναπτυξιακό πακέτο, πακέτο επενδύσεων, μνημόνιο, δεν έχει σημασία. Όταν κάποιος παίρνει χρήματα, έχει και κάποιους όρους. Αυτή είναι η πραγματικότητα. Επομένως, βεβαίως έχει σημασία που θα χρησιμοποιήσει τα χρήματα, έτσι, και που θα το βάλει, και αυτό είναι και στην κάθε κυβέρνηση. Πώς μπορεί να θέσει ένα πλάνο ανάπτυξης. Όμως, επιτρέψτε μου να πω σε αυτό το σημείο ότι εγώ δεν έχω ακούσει κανένα πλάνο ανάπτυξης, ούτε από την κυβέρνηση, ούτε από την αντιπολίτευση. Για να λέμε και του στραβού το δίκαιο, ούτε τώρα, ούτε τα προηγούμενα χρόνια. Δηλαδή, εγώ θέλω να ξέρω. Και θέλω να το ξέρω τώρα, πριν πάρω τα λεφτά και φορτωθώ και άλλα λεφτά στο κεφάλι μου ως Έλληνας πολίτης. Θέλω να ξέρω τώρα. Τι σκοπό έχουμε ως προς την ανάπτυξη? Δηλαδή, έχουν ακουστεί κάποιες σκέψεις ότι θέλουμε να κάνουμε επενδύσεις στην καινοτομία. Αυτό είναι πολύ γενικό και αφηρημένο. Τι θα πει καινοτομία? Καινοτομία σημαίνει να κάνω διαφοροποιημένη παραγωγή στα προϊόντα της ελληνικής γης, παραδείγματος χάρη. Καινοτομία σημαίνει να κάνω εφαρμογή στο κινητό. Τι καινοτομία θα κάνω? Δηλαδή, ποιοι είναι οι τομείς αιχμής της Ελλάδας στους οποίους εμείς μπορούμε να επενδύσουμε? Ένα είναι αυτό.
Δεύτερον, τι σκοπό έχουμε να κάνουμε με τις επενδύσεις, δηλαδή με τις αποκρατικοποίησεις εννοώ. Τι θέλουμε ακριβώς να αποκρατικοποιήσουμε και με ποιους όρους. Ούτε αυτό το ακούω. Ένα άλλο πράγμα που συντελεί στην ανάπτυξη είναι οι εξαγωγές που το λέμε και μάλιστα είχαμε τα δίδυμα ελλείμματα. Το ένα έλλειμμα ήταν το δημοσιονομικό, το άλλο τραγικό έλλειμμα ήταν του ισοζυγίου τρεχουσών συναλλαγών. Και άρα λέμε όλο αυτόν τον καιρό γίνεται μια συζήτηση τα χρόνια της κρίσης πώς θα αυξήσω τις εξαγωγές. Ωραία, πώς θα τις αυξήσω τις εξαγωγές, μπορεί κάποιος να μου πει, γιατί εγώ δεν το έχω ακούσει. Ναι. Άρα λοιπόν, όπως και να το ονομάσουμε το πακετάκι το οποίο θα πάρουμε ως δάνειο, είτε το ονομάσουμε μνημόνιο, είτε το ονομάσουμε αναπτυξιακό πακέτο, τι θα το κάνουμε. Δεν έχει σημασία το όνομα. Η ουσία έχει. Και δυστυχώς στη χώρα μας, επειδή έχουμε κακή εμπειρία και με βλέπετε και λίγο δύσπιστη, γιατί δυστυχώς αυτή είναι η ιστορία μας. Είναι σίγουρο πάντως ότι έχουν ξεκινήσει συζητήσεις με τον έναν τον άλλο τρόπο. Έχουν ξεκινήσει, αλλά εγώ θέλω να ακούσω. Όχι, και σας λέω, δεν είναι θέμα της κυβέρνησης της τωρινής. Γίνονται συζητήσεις. Εφόσον έχουν ανοίξει τα ζητήματα, το τι προβλέπεται και πώς αυτή η χρηματοδότηση, αν έρθει σε επίπεδο ανάπτυξης, θα δωθεί, έχουν γίνει. Μα αυτό δεν θέλω να μου το πούνε οι εταίροι. Δεν θα μου πούνε οι εταίροι τι θα κάνω εγώ τα χρήματα της ανάπτυξης στη χώρα μου. Εγώ έχω τη χώρα μου, έχω κάποια ανταγωνιστικά πλεονεκτήματα και θέλω η χώρα μου σε 10-20 χρόνια να έχω δώσει έμφαση εκεί. Δεν θέλω να μου το υποδείξει κάποιος άλλος. Αυτό λοιπόν, για να μην στο υποδείξει όμως κάποιος άλλος, πρέπει να έχεις δικό σου πλάνο εσύ. Και ασφαλώς πρέπει να γίνει και αυτή η συζήτηση για τη διευθέτηση του χρέους. Σε επίπεδο τεχνοκρατών, αυτό ακριβώς λέω, κυρία Κοταρίδη, σε επίπεδο τεχνοκρατών, σε επίπεδο Brussels Group, γίνονται συζητήσεις και για το ζήτημα της ανάπτυξης. Αν θυμάστε, όταν είχε γίνει η νέα διαπραγμάτευση με τη νέα διαπραγματευτική ομάδα, ορίστηκε ένας από τους Έλληνες διαπραγματευτές να έχει υπό την ευθύνη το ζήτημα του αναπτυξιακού πακέτου. Αυτό το πακέτο, ο κ. Στοχαράκης. Ο οποίος σε επίπεδο τεχνοκρατών, λοιπόν, το συζητάμε με τους εταίρους. Δεν έχουμε το περιεχόμενο του πλαισίου των προτάσεων. Γιατί αργούμε πάρα πολύ όμως. Αυτή η συζήτηση έχει αργήσει ούτως ή άλλως. Είναι η καρδιά του προβλήματος, κυρία Κοταρίδη. Διότι το πρόβλημα εδώ και 6 χρόνια και από τότε που ήρθε αυτός ο οδοστρωτήρας, είναι το εξής. Ποιο είναι από εδώ και πέρα το μοντέλο μιας βιώσιμης ανάπτυξης στην Ελλάδα? Αυτό είναι το κεντρικό ζήτημα και η πόρη χρηματοδότησής του. Και είναι αλήθεια ότι μία σκληρή κριτική που ασκήθηκε στην προηγούμενη κυβέρνηση είναι ότι δεν είχε πάρει μία πρωτοβουλία να φέρει ένα τέτοιο πλάνο. Είμαστε βέβαια 4 μήνες από αυτή την κυβέρνηση, αλλά αυτό το πράγμα που λέμε παραγωγική αναδιάρθρωση του τόπου δεν έχει μπει ακόμα στο τραπέζι. Και εδώ είναι η καρδιά του προβλήματος. Έχει πολύ δίκιο, κυρία Κοταρίδη. Αυτή είναι η καρδιά του προβλήματος. Για να δούμε τώρα τι θέση παίρνει το πολιτικό. Κυρία Κοταρίδη. Εγώ νομίζω ότι αν θέλουμε να πάμε παρακάτω, πολύ σωστά το έθεσε ο κύριος Ιφαντής, ότι η συζήτηση αυτή είναι χτες. Να σταματήσουμε ποιος φταίει, πόσο φταίει, αν είμαστε κοντά στο Μέιλ Χαρδούβελ, μακριά. Να σταματήσουμε όλα αυτά με τις ευθύνες, σε πάση περιπτώσει, και να κλείσουμε αυτή τη συμφωνία, είτε είναι καλύτερη είτε είναι χειρότερη. Δεν έχει καμία σημασία αυτή τη στιγμή. Σημασία έχει να κλείσει μια συμφωνία για να πάμε επιτέλους την επόμενη μέρα. Δεν μπορούμε άλλο να αναλωνόμαστε σε τέτοιου τύπου συζητήσεις. Μας έχουν ξεπεράσει τα γεγονότα, μας έχει ξεπεράσει η οικονομία. Επομένως, ας κλείσει συμφωνία. Και εδώ θέλω να πω ότι και το πολιτικό σκηνικό ας σταματήσει να λένε εμείς τα κάναμε καλύτερα, εσείς χειρότερα. Αυτό είναι καλύτερο Μέιλ Χαρδούβελ, δεν είναι, δεν ξέρω τι. Να σταματήσει αυτό για λίγο, να πάμε την οικονομία παρακάτω και έχουμε όλα τα χρόνια μπροστά μας για να δούμε τι ήταν καλύτερο και τι ήταν χειρότερο. Εγώ νομίζω ότι αυτό έχει σημασία αυτή τη στιγμή, να κοιτάξουμε το παρακάτω, γιατί ο κόσμος πραγματικά είναι στα κάγκελα. Θα του πω με αυτή την έκφραση του σειρμού, αλλά έτσι είναι. Έτσι είναι. Αλφόνσο, κυρία, ναι, θα πάμε σε λίγο. Κυρία Κοταρίδη, ένα σχόλιο για όλα αυτά. Εσείς πώς τα διαβάζετε όλα αυτά, τι κλίμα? Προφανώς δεν είναι καινούριο τώρα αυτό ότι υπάρχει ασυμμετρία, ας πούμε, ανάμεσα στις ανακοινώσεις της ελληνικής πλευράς και της ξένης πλευράς. Ωστόσο, είναι πολύ πιο δύσκολη στιγμή τώρα που συμβαίνει αυτή η ασυμμετρία και είναι και λίγο πιο έντονη από άλλες φορές. Αλλά η στιγμή, επειδή τελειώνουν τα χρήματα και έρχεται και η ημερομηνία στις 5 Ιουνίου που πρέπει να καταβληθεί η δόση, είναι πολύ, πολύ άσχημη. Επομένως, πραγματικά δημιουργεί ανησυχία και θα επανέλθω στο θέμα της κινδυνολογίας που λέγαμε προηγουμένως, που δεν είναι κινδυνολογία. Όταν ακούς τόσο αντικρουόμενες, είναι λογικό ο καθένας από τον απλό πολίτη. Κύριε Κοταρίδη, ότι μπορεί να φτάνουμε στο τέλος μιας συμφωνίας. Ασφαλώς, και πάντα έτσι. Διαπραγμάτευσης, όλες οι πλευρές ετοιμάζονται για το αποτέλεσμα. Μπορεί να υπάρχει και μια. Και λιένεται ίσως το έδαφος για κάτι. Και για μια συμφωνία, αλλά και για ένα blame game.
Ναι, ακριβώς. Γιατί λιένεται και το έδαφος, ότι ακριβώς για να μπορέσει να περάσει και στις κυβερνήσεις και στις χώρες και στο εσωτερικό και στο εξωτερικό. Αυτό όμως δεν αναιρεί το ότι γίνεται αυτό σε αυτό το επίπεδο, δεν αναιρεί την αβεβαιότητα που υπάρχει στον κόσμο αυτή τη στιγμή. Έτσι, και γι' αυτό εκεί επιμένω, ας πούμε, για τη χρονική συγκυρία που συμβαίνει αυτή η αβεβαιότητα. Ναι, ίσως όμως η εκτίμηση πολλών είναι ότι αυτή η αβεβαιότητα είναι διαπραγματευτικό χαρτί και προς όφελος των εταίρων σε αυτή τη φάση. Έτσι, σε αυτή την κρίσιμη φάση της διαπραγμάτευσης. Από την αρχή ήταν ούτως ή αλλιώς με το ζήτημα της ρευστότητας. Ναι, και αν λάβει κανείς υπόψη του, κυρία Παπαθανασίου, ότι τον Απρίλιο, παραδείγματος χάρη, που όντως κλιμακωνόταν η αβεβαιότητα, φτάνοντας στο σήμερα, είχαμε εκροές 5 δις καταθέσεων από το τραπεζικό σύστημα. Τώρα έχουμε και το τριήμερο μπροστά, που έχουν ακουστεί πάρα πολλά πράγματα για το τι μπορεί να σημαίνει και τι μπορεί να συμβεί αυτό το τριήμερο. Αντιλαμβανόμαστε ότι τα πράγματα είναι λίγο δύσκολα. Και γι' αυτό λοιπόν εγώ επιμένω ότι καλό θα ήταν το συντομότερο δυνατό. Έχει και την αξία ενδεχομένως